Έχεις δει Ρίγο με την Μπαρτσελόνα, και τον Ναβάρο. Μπασκετικός είναι. Έλα, όχι, είπαμε, έλα, πάρε, πάμε! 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 Και σε παικτάρα! Καβάλα! Ανέβα! Το χάσα. Μπράβο, μπράβο! Ωραία πάσα. Μιλάμε την καρδιόλα. Ηρεμία, ηρεμία, πάμε! Πάμε λίγο, παιδιά! Το ήρεμα! Ναι, γιατί ήταν εδώ στο μπλε και ο άλλος έφευγε πίσω από το μπλε, αλλά έχει και δύο παίκτες, ρε. Μπράβο! Όχι μωρέ, πώς έγινε, έλα, τελειώνει. Μπράβο, μα δεν τους αξίζει ρε μαλάκα, κέφσε με. Ρε, τα τρίπλα ποιος τα έβαλε, δεν το είδα. Το 7, Το δεύτερο έχει ανεβάσει από το σχολείο. Πίεση είναι πίεση, έλα! Κέντρο, Σοκράτη! Δώσε ρε, ξύπνα ρε. Ωραία, πως μου το έβαλα. Σούτα ρε. Όταν πάει το σκατό. Έπρεπε να έχει πάρει μπάλα ο δίδιος κάτω. Στη διάσπαση. Δεν έπρεπε. 2-2 τώρα. 2-2 γιατί είναι κρίσιμο. Πρόβλεψη ρε κύριε. Ποιος βαράει τα ακείς. 2-2 εύκολα. Μία στις δύο. Μία στις δύο. Μία στις δύο. Μην με βγάλει τώρα. Πάμε Τακί. Κάτσε, τι πληρώνε. Πάμε Τάκη. Δεν βρεις κάτι που θα πάει στο φάνη. Μπράβο ρε. Πάμε, πάμε, πιέσε, πάμε. Άμυνα. Πάμε. Μπράβο. Πάρε. Όχι ρε πούσι. Πολύ το καημένο τον Χρήστο ρε μαλάκα. Πάρα πολύ. Σε εμάς που παίζαμε να παίξει το Χρήστο. Ήρεμα. Πρέπει να παίζουμε όλοι. Καλό. Καλό. Βήματα. Τι βήματα ρε. Ένα-δύο θα Εγώ... Γύρω στο Όχι, εγώ δεν είδα βήματα. Εγώ φάουλ είδα. Το έχουμε σε βίντεο ρε. Το έχεις στα replay βγάλε. Μπράβο Χριστό! Εκεί καρέζουμε, εκεί. Κάτσε να κάνουμε λίγο το σκόρ τώρα. Δεν φαίνεται. Δεν μου κάνει zoom το σκόρ. Εκεί, εκεί. Θα πρόσωπα. Να ρίξει αγωνία. Έλα πολύ ο δικός σου. Πήγε ο 4 ο παίκτης. Να δούμε, κάτσε. Ο Λέγκολας. Καρακώστας νούμερο 2 εννοείς, έτσι. Γύρνα, γύρνα! Εντάξει, δεν είναι. Όχι ρε στο κόσμο! Πάρτε ρε στο φάνε εκεί! Πάλι ρε πούστη, πάλι ρε μάλλον! Έλα ρε! Και παίζουμε καλή άμυνα ρε μαλάκα! Παίζουμε καλή άμυνα ρε! Κύριε Μαλάκα, έχετε βάσει. 4 κλεψίματα και την ξαναπαίρνουν έτσι ρε πούστη. Έχει γίνει αυτό το πράγμα 3-4 φορές. Χωρίς δύναμη! Αυτός κάνει ένα έτσι και έφτασε με το κεφάλι του. Είναι και ψηλοκόπολο. Μάλλον δεν ξέρει γιατί ούτε στο δεν σταματά. Τώρα έχει μία. Κάτσε να δω το στυλ του. Αγχωμένος είναι. Γραμμή πατάει ρε! Σε στήλα! Μιλείς για γραμμή γιατί πατάω συνέχεια γραμμή. Πάμε! Δεν πρέπει να ακυρώνουμε τις βολές με γραμμή, εντάξει. Έλα. Μπράβο! Άμυνα! Ένα καλάθι, άμυνα! Πάμε λίγο! Χωρίς φάουλ, Αρνό! Χωρίς φάουλ! Όπα, επιθετικό είναι! Όπα, τι έχασε ρε μαλάκα. Τι έχασε. Πώς επήραξε που το χάσε μόνο στο καλάθι. Μάτω ρε Τάκη!
Αυτός είναι Ουρουκάι, δεν είναι. Τι λέω, ξεφτιλίζει το νούμερο. Αυτός είναι Νάζικη. Άλλαξε! Μπράβο! Τάκι! Ρε πούστη! Το λέω! Έλα ρε! Αυτό είναι... Άσε ρε μαλάκα μου ρε! Όχι ρε Πούστη. Ρε Πούστη μου, γιατί δεν μπορούμε να πάρουμε ένα επιθετικό. Δεν είχε στεθεί. Πλάκα μου κάνεις, τον περίμενε με Μαροκάρνο Κούρος. Αυτός πρέπει να... Ο Αρνό. Ναι, τον περίμενε. Αν είχε μείνει και έπαιξε το... Άμα έπαιξε, το μπορεί Δεν έπαιξε απλά. το περίμενε. Ο 10 είναι ωραίος παίκτης. Πρέπει να... Έχουμε instant replay. Έλα. Έχουμε instant replay. Δυστυχώς δεν... Ναι ρε πούστη, άντε για! Αυτή τη δουλειά δεν υπάρχει όμως. Στο επιθετικό πρέπει και εσύ να πέφτεις λίγο έτσι. Πρέπει να... Δεν παίρνει και επιθετικά. Αγχώθηκε λίγο. Φοβάται. Δεν μπορώ να πέσω. Θεωρώ... Είναι έξυπνο. Μακάρι να μπορούσα να το κάνω, δεν μπορώ να το κάνω. Time out, σοπαλία για άλλη μια φορά το παιχνίδι. 2-28. Μέρες αφιάνε. Πάμε για την νίκη, παιδιά. Οι βετεράνοι δεν θα παίξουν σήμερα. 2-3! Πάμε! Έλα! Χρήστο, πως τίποτα ένα τρίποντο θα πάρει μέχρι να τελειώσει. Σύγχρεμα, πάμε συγκεντρωμένα. Πάμε ήρεμα! Πιάστε την κόρκα. Ζώνη! Ζώνη είναι! Άισε τον. Ωνία, Γιώργο. Έλα μωρέ παστάρα, πάμε! Άμυνα! Yes! Yes! Μίλα του! Εκεί, χέρι, μπράβο, μπράβο! Μπράβο, πάρτε! Πάμε, τελειά. 3 ρε. 3. Μπράβο. Ναι ρε Λέγκολας, πάμε! Μπράβο. Χρήστο πίεση είναι! Χρήστο πίεση! Ανώκουρε κέντρο! Μπράβο, ήρεμα! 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 Ο Τάκης έχει κάνει step up. Πάτα τους, Χρήστο! Παίξε! Παίξε! Μπράβο! Ήρεμα! Ήρεμα έξω! Ζήτα! Screen! Screen, Αρνόκουρε! Screen! Βάστο! Βήματα! Μαλάκα είναι και τους μπερδεύεις ρε φίλε. Παθιάζεται. Όταν παίζουμε Παθιάζει δεν τα ακούω άπειρα. ποτέ τον coach τι λέει. Άσε να ξελάρει. Δεν άκουσε γενικά τον κόσμο. Δεν ακούν κανέναν τι λέει ρε. Τελεία. Δεν ακούν κανέναν. Σταματάει εκεί η φράση. Ενώ από το τέτοιο ρε, από το ένταση. Σαρία ρε. Πάμε και σε, πάμε γεράρε. Όπου με αντερμπάρα. Δεν πει κορυφής. Ισχύει μαλάκα, είναι όντως. Η αγωνία στα ύψη. 1 λεπτό μόλις. 1 λεπτό, ένα πόδο μπροστά, Τι πάμε. λέει από το ρεπορτάζ των μπαγκών. Γιάννης Νάντου, όταν επιστρέψουμε από το time out. Είναι βολές, είναι αυτό. Πάμε γερό. Γερό finish, πάμε. Όπα. Τάπα ήταν, τάπα ήταν.
Αν το βάλουμε τελείωσε ρε. Την επίθεση, ρε μαλάκα, όχι τον. Τι έγινε? Σήκω, σήκω. Σήκω γάμο τρέλα σου καλά. Μπράβο, δικιά μας, μπράβο. Μπράβο ρε. Πρέπει να κάνουμε τώρα μια γρήγορη, πριν 24. Δεν έχουμε άλλη. Ήρεμα. Πιέζει. Ω, φάουλ. Μπράβο. Βολές, βολές, βολές. Βολές. Την έσκασε από πίσω ποιοτικά. Πάμε. Ανώς βολές, σημαίακια έχουν βγει από το 8. Πάμε, Θεοφάνη. Το δεύτερο λεπτό. Πάμε ρε Θεοφάνη. Ήρεμα. Πάμε και την άμυνα, πάμε και την άμυνα. Ναι. Άρα πάμε. Θα ξαναπάρουμε. Θα βάλουμε μία. Πάρτο. Μπράβο. Μπράβο. Όλο ρε, όλο. Παίξτε, παίξτε. 5-4. Μέσα. Σουτ, σουτ. Ποιος το βάλε? Μαλάκα, μου το κρύψες. Μου το κρύψες. Σοβαρά σου μιλάω. Το κεφάλι σου πήρα. Και εσείς ψυχρό αίμα ρε μαλάκα. Τέλος, τέλος. Μόνο τους πανηγυριζούσε. Ω, μαλάκα. Κάτσε τώρα να φάμε κανένα τρίποδο, μαλάκα. Όχι, γιατί κάνω ρεκόρ ρε. Έλα, μια άμυνα είναι Μην πάρει, μάγκες. Αμαμάκο, μην πάρει. Μην πάρει, χωρίς φάουλ, χωρίς. Πάμε. Πίεσε Σοκράτη, πίεσε. Ανάμεσα, ανάμεσα, Μπράβο. Μπράβο. Ναι, πολύ καλό. Κοίταξε να δεις. Βάλε. Έλα, δεν πειράζει, έλα. Εντάξει, δε, άμα βάλει μια βολή τελείωσε. Στο rebound πήγαινε. Ισχύει, ισχύει. Έλα οι άλλοι, Γιώργο, έλα. Σύγχρεμα. Όχι τρίποντο! Όχι τρίποντο! Ναι. Οριακό, οριακό. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο. Ηλεκτρική καλεσμένη. Μαλάκα, τρελάθηκε. Όλε, όλε, όλε. Όλε. Εγώ είμαι πανέμαχος, Άβα. Μπα, δεν νομίζω. Ψυχραιμία.